Γιατί τόση σιωπή? Έπρεπε να ουρλιάζαμε σαν λύκοι σε υψώματα, να τρόμαζε το κακό. Κι όμως τόση σιωπή. Έπρεπε να ουρλιάζαμε για το χθες, το σήμερα και το αύριο. Κι όμως μια ησυχία κυριεύει παντού, που σε θυμώνει. Ποιοι γη ματώνουν ξανά, ποιες μάνες πνίγονται στους λυγμούς τους, ποιος πόλεμος σαρώνει το σήμερα. Σαν εκείνο το πόλεμο που έζησε χθες και που θα ζήσω αύριο. Κι όμως, όποιος κι αν είναι αυτός ο πόλεμος, δεν κάνει φασαρία. Είναι ήσυχος, αθόρυβος και δεν ενοχλεί. Νιώθεις να ενοχλεί? Μα κανείς δεν ουρλιάζει, κανείς δεν φωνάζει. Χάθηκαν οι λύκοι, χάθηκαν οι δυνατοί και γίναμε πρόβατα, έρμεα ενός αθόρυβου κακού. Πάντα το ήξερα πως εσύ δεν ήθελες κοπάδια να γονατίζουν σε αυτή τη ζωή. Λύκους ήθελες να τρομάξουν το κακό, να ουρλιάξουν για το χθες, το σήμερα και το αύριο. Μα γιατί τόση σιωπή? Θα έπρεπε να ουρλιάζουμε, σου λέω, να τρομάξουμε το κακό.